ήθελα να σου πω και κάτι άλλο. Πως είναι το με το μικρός. Αυτό έχω γράψει τώρα και θα ψουρώσει. Λοιπόν, όπως βλέπεις αυτό το ρολόι το έχω από μικρή. Το υπόλοιπο κομμάτι ξέρω. Είναι έτσι το κρεβάτι. Αυτό κολλητό που κολλήθηκε και άλλο εκεί πέρα. Αυτό είναι το βήμα του ναύλιφα μου που έξω έχει κάνει. Και αυτά τα βιβλιοτσόντι μετά. Την οποία αυτή έχει βγάλει πάρα πολύ σκόνη. Εδώ είναι η τσόντα μου που κουβαλάει το καλοκαίρι. Εδώ είναι με τα αποθηκευτικά μου και η τσόντα μου που έχω γράψει είμαι ο Κόρς. Η αγάπη μου είναι το πάνω στη ζωή σου. Έτσι έχω γράψει εδώ μια βλακία που βάζεις. Εδώ είναι τα περιοδικά μου. Κάτι που έχουμε πάρει από νησιά. Φακέλοι, αφίσες. Με φωτοτυπίες, ένα βιβλίο και το μελιγνωστράκι το μικρό μου κάπι. Θα με δεις και κάνα το τάιλο. Εδώ είναι όσους έχω γράψει ως ηθοποιούς, τραγουδιστές. Είναι και ηθοποιός και τραγουδιστές, όπως η Miley Cyrus, η Taylor Swift, η Emily Osment, η Jennifer Lopez, Jennifer Aniston, Mitchell Mercer, Tyler Knight, όπως σου είπα πριν, η Debbie Ryan, η Bella Ford, Zac Efron, Vanessa Hudgens, Avril Lavigne, Demi Lovato, Michael Jackson, δεν ξέρω πώς είναι, Billy Ray Cyrus, κουταράς, Jason Eagles, Olivia Colman, Mia Ruffin, Ivy Latimer, Drake Bell, Victoria Justice, Elizabeth Keys, Daniela Moneta, Ariana Grande, Leon Thomas ο τρίτος, Michael Jackson, Kristen Stewart, Robert Pattinson, Selena Gomez, Justin Bieber, Sandra Bullock, Jessica Alba, Weston List, Cameron Blue, Sky Jackson, Angelina Jolie, Nathan Kress, Miranda Cosgrove, Newt Cameron, Martina Stessel, Diego Ramos, Mia D'Alerico, Bridget Melder, Luke Bembo, δεν ξέρω, Victoria Beckham, Rihanna, Shakira, Justin Grau, είναι άντρας, αλλά και τραγουδιστής, Λαύρα Μαράνο, Justin Mahone, Madonna Stan, Lady Gaga, Leslie, η Jessie, κάπως έτσι, Louis Fruit, Katy Perry, Rihanna Gia, δεν ξέρω, και ο Aaron Landon Don. Εδώ έχω γράψει LOL, Ελεονόρα Μελέτη. Δυστυχής διαπίστωση, το μαλλί δεν ξεβάφει στο γυμναστήριο. Η Ματφρίβ Μαγκύρα, η μόνα αξίζει είναι αρνητική πλευρά της μοναχικής τους που είναι η φυτική πλευρά. Η Ρούλα Κορόμιλα, έτσι κι αλλιώς κάποιοι θα φαγωθούν. Η Βίκη Κάκια, απόψε έχω φάει τα πάντα όμως. Και η Νάντια Μπούλε μου έχει πιάσει κατάθλιψη. Εδώ έχω γράψει μόνο μια σειρά εκεί. Τόστ με μερέντα, 2 φέτες ψωμί του τόστ και μια μερέντα, ένα κουτάλι. Εκτέλεση. Βάζεις μια φέτα ψωμί του τόστ, βάζεις μερέντα στη φέτα του ψωμιού και μετά βάζεις μερέντα στην επιφάνεια του ψωμιού και έτοιμο. Δηλαδή, πώς είναι το τόστ, το φτιάχνεις, βάζεις τη μερέντα, μετά από την άλλη φέτα
βάζεις και αυτό και το ενώνεις. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει με το Ζακ, τη Μάλισσα στα δωρόντια, τον Τόμ, την Ντακότα και την Κέιτι πέρα. Νύφη Χατζηγάμου. Σαφίρα εδώ πέρα, όπως λέει, ακούσαμε από την λίγες μέρες στο δεύτερο σύγκλι, όπως από το περιεχόμενο ομινού άλμπουμ της Σακύρα με την κολυμβιανή τραγουδίστρια που πραγματοποιείται από τα επιμέρους γυρίσματα του βίντεο κλιπ του NPR, κάπως έτσι, στις φωτογραφίες που κυκλοφορήσε μαζί. Μάλιστα, βλέπουμε τη Σακύρα τη μένη φούλα, πιο σεξι από κάθε φορά. Εγώ έχω γράψει τη Demi Lovato καταγωγή. Καταρχήν έχω σχέσει και τη Σίλβια μου κάνει μια ευχή και τη Σελένα Γκόμες, όπως βλέπετε. Και πάμε στην άλλη. Εδώ είναι η Avril Lavigne και λέει ότι είναι ερωτευμένη με το πρώτο Jenner. Και βάλει, πες μας τη γνώμη σας και κέρδισε ένα app ήταν μήνυμα. Έβγαινε μια λιβάντα, πώς την κάνεις. Ξεκινάς κοβέτας ένα κομμάτι ύφασμα σε διαπίστωση 1,50 του 2 επί 12 εκατοστά και να φτιάξεις το κρέμα στάρι. Δίπλωσε το ύφασμα σε 2 και πίεση με το χέρι σου κατά μήκος των μικρών μακρίων πλευρών για να το ισιώσεις. Στην συνέχεια δίπλωσε την λωρίδα στη μέση και ράψε κατά μήκος το σημείο που ενώνονται οι δύο πλευρές με τέτοιο τρόπο ώστε να σχηματίσει ένα μικρό κενό. Κόψε ένα κομμάτι ύφασμα σε σχήμα παραλληλογραμμό, αρκετά ώστε το μεγάλο να φτάνει και την κατασκευή δύο φτερών. Αν σκοπεύεις να χρησιμοποιήσεις το κέντημα με το μοτίβο που γράφει Lavender, φρόντισε ώστε να τοποθετήσει ακριβώς τη θέση του υφάσματος. Τοποθέτησε την πατέντα με το σχήμα των φτερών πάνω στο ύφασμα και βάλε τη φορήλωσες. Ύφασμα και τα φτερά και το κρεμαστάρι και έντυπα και το μοτίβο με την λέξη Lavender προαιρετικό, υλικά για γέμισμα και αποξηραμένη λαβάντα. Εδώ έχω γράψει κάτι ερωτήσεις. Ζώα. Άλογο. Είναι ένα ζώο και το χαίστηκα την οργάνωση τώρα. Και ο φίλος μου άρεσε. Ο ξορκισμός της Emily Rose μετά εκφίξεις και βραστιότητα ή ο τελευταίος ξορκισμός. Τον βρώμο σε μετά στον Justin Bieber. Τι κάνεις? Τον φιλάς, του ζητάς φωτογραφία, βγάζεις φωτογραφία μαζί του και τη βγάζεις στο ίντερνετ. Και αυτά δεν έχω άλλο. Οπότε τις γράφεις. Εδώ πέρα ο αδελφός μου το έχει γραφείς μεγάλος. Όλα κάποια στιγμή τελειώνουν. Και αυτό οπότε τελείωσε το βίντεο. Γεια σας! Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο που έκανα. Σε όποιον άρεσε, να έκανε συνένα.